Το The Voice αποτελεί για την επόμενη διαγωνιζόμενη μια καλή ευκαιρία για ένα οικογενειακό reunion. Ονομάζομαι Μακρύ Χριστίνα, είμαι από το Αγρίνιο, είμαι σχεδόν 20 χρονών. Ζω, εργάζομαι και σπουδάζω στη Φλόρινα. Πόσα κορίτσια έχετε? 5 κορίτσια. 5 κορίτσια. Το γεγονός ότι έχω έρθει εδώ με τους γονείς μου και τις 2 αδερφές μου είναι ένα είδος reunion, θα έλεγα. Είμαστε διασκορπισμένες σε όλη την Ελλάδα, Λάρισα, Αγρίνιο, Αθήνα, Σάμος και Φλόρινα. Είμαι πολύ φιλόδοξη και αυτό γιατί έχω στόχους. Δεν θέλω να αγαπηθεί η εικόνα μου, αυτό που είμαι εξωτερικά, αλλά η δουλειά μου. Νομίζω ότι όταν τραγουδάω, αυτό που τραγουδάω το νιώθω. Στο βάθος η μουσική δεν είναι πάθος ή όνειρο, ρεμβασμός ή νοσταλγία, αλλά μια δικαιοσύνη. Είναι στην ουσία η πρώτη μου φορά που θα τραγουδήσω μπροστά σκηνό. Έχω τεράστιο άγχος. Θέλω να ανεβώ, να τραγουδήσω και να είναι σαν να είναι η συναυλία μου. Η δικιά μου συναυλία. Εγώ τραγουδάω τώρα, κανείς άλλος. Περνάς. Στη ζωή μου κάθισα να τους μετρήσω, τους παρόντες, τους απόντες, κάνα δυο περαστικούς. Όσους ήρθαν για να μείνουν, όσους έφυγαν πριν γίνουν, τους κοινόχρηστους, τους ξένους, τους πολυπροσωπικούς. Αυτά κάνεις αόρατο κεφάλι. Τελευταία στιγμή δηλαδή. Ήμουνα τόσο περίεργος, δεν θα άντεχα ούτε δευτερόλεπτο. Σφύριξε να πούμε. Γιατί δεν, τι είναι αυτή η γαλαρία εδώ. Να μην δω ποια κοπέλα λέει αυτό το τραγούδι. Γεια σας. Πώς σε λένε? Χριστίνα Μακρύ ονομάζομαι. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι σχεδόν 20, βασικά 19 και 8. 19 και 8. 19 και 8. Σαν έλεγχος ακούστηκε. Υποθερμία. Ο λόγος που επέλεξα και δεν πάτησα το κουμπί ήταν γιατί αισθάνθηκα πραγματικά ότι ενώ ήσουν σωστή ως τραγουδίστρια, από τη στιγμή που πάτησε ο Αντώνης και η Μελίνα, αισθάνθηκα προσωπικά ότι θα μπορέσεις να δουλέψεις καλά με τα συγκεκριμένα παιδιά, έτσι όπως άκουσα εγώ εσένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που πάτησα το κουμπί, γιατί ήθελα να δω ένα παιδί όπως είσαι εσύ, ένα 19,8 παιδί, έτσι, ένα τέτοιο παιδί. Άφησες τις φοβίες σου, άφησες τα άγχη σου, τα άφησες. Αυτό σημαίνει ότι είσαι καλλιτέχνη μέσα στην ψυχή σου. Μου θύμισες τη Μελίνα σε πολλά σημεία, μου θύμισες τη Μελίνα. Όποιον και να επιλέξεις, να ξέρεις, θα είμαστε πολύ χαρούμενοι, γιατί είσαι μια πολύ ωραία φωνή και που θα συνεχίσει έτσι το Voice. Μ' άρεσε πάρα πολύ η φωνή σου. Δεν είχες τρακ? Είχα, αλλά προσπάθησα πάρα πολύ να το ξεπεράσω. Σκεφτόμουν ότι ήμουνα με την κολλητή μου και τραγουδάμε μαζί στο σπίτι. Αυτό. Και χαλάρωσα. Γι' αυτό έχεις μέσα την ψυχή του καλλιτέχνη. Γι' αυτό σε χειροκροτώ και μπράβο σου. Συγχαρητήρια, μπράβο. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πεις και εσύ?
Ορίστε. Θα πεις κι εσύ. Βεβαίως θα πω. Διεκδίκησε τη Χριστίνα εδώ και τώρα. Βεβαίως θα τη διεκδικήσω, μα γι' αυτό γύρισα Εντάξει. άλλωστε. Εγώ άκουσα μια υπέροχη φωνή. Όντως και εμένα μου θύμισε τη Μελίνα κάποιες στιγμές και δεν έχω τέτοια φωνή και θέλω τέτοια φωνή. Κοίτα πως σε κοιτάζει το κορίτσι. Θες και ένα πιτόγυρο κιόλας. Να Θα σου πω κάτι, μόνο αυτό δεν έχεις πάρει. να διαλέξεις ορθά και να είσαι γερή και ό,τι για να αποφασίσεις καλή σου τύχη. Σειρά σου, Χριστινάκη, να επιλέξεις τώρα εδώ. Λοιπόν, το σκέφτηκα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Και θέλω να είμαι στην ομάδα της Μελίνας Λανίδου. Καλώς όρισες στην ομάδα μας. Έχουμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Έχεις κάποιο μουσικό όργανο? Δεν πειράζει. Καλή επιτυχία. Θα ασκήσεις. Μπράβο. Σαμπάνιες! Πόσο το περιμένω αυτό, πόσο! Παπάκα, σου είπα, θα σε κάνω περήφανο.